Ευχαριστούμε όλη η ομάδα οργάνωσης που ήρθατε για ακόμα μια φορά στην τρίτη πανελλήνια εκδρομούλα μας. Είναι καθιερωμένη μια φορά το χρόνο, θα το κάνουμε και όσο υπάρχει το κλίμα αντιλιακά θα το κάνουμε. Υπάρχει λοιπόν, πρώτα απ' όλα να καλωσορίσουμε τα καινούργια μέλη που ήρθαν και μας τίμησαν με την παρουσία τους, τον Νίκο και την Άννα. Που έστειλε την ομάδα Ρεπεράς για να δει την προσωπία. Να είναι καιρό όπως έτσι όμως. Απολαύστε και εγώ δεν το Λοιπόν, συγγνώμη τα ονόματα του τρέχουμε. Ο Γιάνγκος και η Βάσος. Ο Silver Tiguan. Πάμε, πάμε! Εγώ παιδιά... Μετά το τρίτο πιάτο νιώθει μια νεότητα. Πιο δυνατά! Πιο δυνατά! Ο Δημήτρης και η Έλενα. Τη Λαμπρινή το το οποίο έχει στείλει ο Βαγγέλης ο Πετέ με δικά του έξω. Έχουμε φάει όλοι, Ανέστη. Σταμάτα. Έτσι να έχει το τηλεσκοπικό πυρούζι για να πάμε. Γιατί τόσο πολύ πίσω με βάλατε. Θα ζήσω ελεύθερο πουλί και τα λοιπά. Ακούτε όλοι. Δεν ακούτε. Ο βασικός αγώνας του κομπόι. Σε καμία περίπτωση δεν φεύγουμε από τη διασταύρωση. Ακόμα και αν συνεχίσουμε ευθεία. Αν δεν βεβαιωθούμε ότι υπάρχει οπτική επαφή με το αυτοκίνητο που μας ακολουθεί. Πόσοι δεν έχουν τη εμάνα. Πόσοι δεν έχουν. Εγώ θα σας δώσω το δεύτερο κόμμα. Πόσοι δεν έχουν τη εμάνα. Πού να γύρω το κορμί μου, γυρνάω τα μπαρ και τα ξενύχια. Πού να βρω ένα φιλαράκι, να μου πει πως μ' αγαπάει στα αλήθεια μου. Ρίχτε! Είναι! Μπράβο, μπράβο! Έχουμε μια ωραία ατμόσφαιρα, Παναγιώτη! Για την καθυστέρηση. Παναγιώτη, να θυμάσαι πάντα το ρητό. Άλλοι την τρώνε και ζορίζονται και άλλοι την τρώνε και δροσίζονται. Αυτό είναι για το αγκουράκι, δεν είναι για το... Εμείς θα προσαρμόσουμε στην μπανάνα τώρα. Γέλανε και μεθάνε τους ανέμους, ξεγελούν απ' το πρωί.
Τι ευτυχισμένη οικογένεια είναι αυτή. Ναι. Μπορεί να μην έχει βενζίνη, αλλά... Εγώ είπα, η αυτογνωσία του ήταν μεγάλο πράγμα. Κατέρκος ειρήνες, μ' απ' την άλλη Παναγιά Καμαρωτή. Να ξεκινήσουμε. Οθόν, έχουμε ήδη ξεκινήσει. μας πάρεις μακριά, να μας πας στα παραμέρη, φύσα θάλασσα πλατιά, φύσα γέρι, φύσα γέρι, να μας πάρεις μακριά. Τώρα στον δρόμο που βλέπω απέναντι θα περάσετε. Να μας πας στα παραμέρη, από εδώ που ήμουν απέναντι, όχι φύσα θάλασσα πλατιά, θα ήταν πολύ ωραίο πλάνο. φύσα γέρι, φύσα γέρι. Γρήγορος. Εντάξει, μια χαρά.
Πάλι και να πάει γρήγορα. Θέλω να εμπλουτίσω τη συλλογή μου, το Δημήτρη Πάρο σε γέφυρες. Άμα θες γύρνα πίσω.